I'm so tired of being here, suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave. Your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still Σαν σήμερα σχεδόν κλείνουν 20 χρόνια από τον άδικο χαμό του πολύ καλού ανθρώπου, στενότατου φίλου, προσωπικού δικού μου και εξαιρετικού αθλητή στο άθλημα του αυτοκινήτου του κόκκου του λαού. Δεν είμαι βέβαιος πόσοι από τους σημερινούς διαγωνιζόμενους εγνώριζαν τον Γιώργο τον Λαό, αλλά σε όλους αυτούς εγώ λέω ότι ήταν ένας άνθρωπος ακεραίου χαρακτήρα, έντιμος, εξαιρετικός οικογενειάρχης, εξαιρετικός αθλητής και δάσκαλος όλων μας στο αγαπημένο μας άθλημα του αυτοκινήτου. Μέχρι σήμερα τιμούμε αδιάλειπτα την μνήμη του κάθε χρόνο στο σχετικό ράλι που φέρει και το όνομα του. Ο αριθμός των συμμετοχών δείχνει την τεράστια εκτίμηση όλου του κόσμου του αθλήματος αυτού προς το πρόσωπο του κόκκου του λαού, και είμαι βέβαιος ότι θα αποτελεί για το άθλημα μας ένα φωτεινό φάρο για χρόνια ακόμα μπροστά. Ο Κόκκος Λαός υπήρξε αρκετά χρόνια συνοδηγός σας. Θέλω να μας πείτε αν έχουν μείνει κάποιες μνήμες στο μυαλό σας, κάποιες ωραίες στιγμές και κάποιες άτυχες στιγμές, μπορούμε να πούμε, κάτι που μπορούν να μαθαίνουν και οι νεότεροι τις παλιές ωραίες ιστορίες. Οι μνήμες είναι ατέλειωτες και ευχάριστες και πολλές φορές δυσάρεστες, είτε με έναν ατυχές αποτέλεσμα είτε με έναν ατύχημα που είχαμε στους αγώνες, αλλά εκείνο που θυμούμε χαρακτηριστικά ήταν το πόσο καλός συνοδηγός ήταν, πόσο επιμελής ήταν
στη δουλειά του και πόσο μαζί αναπτύξαμε ένα σύστημα σημειώσεων που νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια μέσω και της οικογένειας που τέλος πάντων είχε την τύχη να δει τη δουλειά μας αυτή, έχουν μεταδοθεί και σε πάρα πολλά πληρώματα που διαγωνίζονται σήμερα. Δηλαδή η δουλειά που κάναμε τότε είναι διαχρονική, με την έννοια ότι ήταν τόσο λεπτομερής και ακριβίας οι σημειώσεις μας που μέχρι και σήμερα είναι και ως σύστημα αλλά και σαν περιεχόμενο πάρα πολύ χρήσιμες. Με τον Κόκο δεν είχαμε ποτέ το καλύτερο αυτοκίνητο της κάθε εποχής, αλλά μέσω της δουλειάς μας και της μεγάλης εμπιστοσύνης που είχε ο ένας προς τον άλλον, νομίζω θεωρούμαστε από τα καλά πληρώματα της εποχής μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι κάθε χρονιά να έχουμε πάντα την ίδια επιτυχία στο συγκεκριμένο αγώνα. Ευχαριστώ και εγώ.
10 και 20. Ήταν πολλά ωραίο.
Ταχύτητα, όχι ταχύτητα. Δεν τσίπα όλα, καλά δεν μπορείς να μα, δεν τα πιένω. Αγιο Παϊού! Non che raio che raio.
Θα το δεις τα μάτια την κόρη. Το σερβολέτο. Λίβρα να αγοράσω, αλλά είναι πολλά ρε λίγο το αγωνιστικό θέμα, δεν είναι για να μου αυτή είναι ερώτηση. Μόνο που χωρίς. Πόσο μάλλον να το διβάσα. Όταν θα βρεις το original του εργοστασιακό το Μέξικο και να είναι στην πρώτη σαν το πρώτη κρίμα. Τόσο καθαρό Μέξικο με μάνα και ο χιλιάδες αρέσει. Ποιος ποζεί είναι στην Σαβαγιστή. Πάμε. Και δεν θα να πω έτσι έξα. Έλα και είναι επικίνδυνα και με αφιά αυτοκίνητο είναι τα πάνω πονάκι. Τελικά. Αρχίσε. Έβλεπες πάνω το μπροστά, ένα πολλά, το θείος. Αν βλέπει το αυτή μου και έλα ρε πολλά. Δεν μπροστά από θείο. Όχι ρε. Ρε τον πόντι. Είναι τούτος. Δεν είναι πρόβλημα, πάει από μένα. Έχει κάτω εκεί. Νικόλα, έντο, έλα. Πούντο. Ευκεί μπροστά από τον κύριο Νικόλα, ο κύριο ευκεί μπροστά. Έλα αγάπη μου και πιάνει βίντεο για μου. Ο θείος σου. Έλα, σύρι ρε. Σύρι. Μάνα, Δεν μπορεί να με κάμερα. Δεν πάει το ρίβα. 팝콘 먹어야 돼. Δεν σου πιάνει χρόνος, δεν πιάνουν τους χρόνους εκείνους και έχουν σου περιορισμένο πώς να βουράς 50-60 χιλιόμετρα απλώς για να... Αλλά κάνεις το... Γιατί καλά που ξέρουν πόσο βουρά. Έχει σου χρονομετρημένο.
υπολογίζει την ειδική να την κάνεις με 60 χιλιόμετρα παράδειγμα, θέλεις μισή ώρα. Αν την κάνεις στον τέταρτο να σου πόσο είναι μουρατσίδας. Ξέρεις το ζούμε, 6 λεπτά να πάει προάφηξη, έχει το όρο που να πάει μέσα και πάει προάφηξη που το τρεμπινές. Τα 6 λεπτά είναι άλλη κομμάτα για λόγους. Θα σου κάτι κουσκιάνικα μέσα στη μέση και τρώει βαθμούς του νύχου. Και τον βρέχοντα. Άλλαξε που τι. Πατούτα τώρα τα κάμασε. Questo è il τελευταίο. Δεν έχει άλλη πάντα. Δεν έχει άλλα, ναι, να πάμε και εγώ να τερματίσουμε. Τον κόρ, ναι. Hyundai πίσω σου. Όχι, το είναι το Suzuki, είναι το ασυλί. Suzuki, Swift. C'è un comandello. Άρα, παγιό. Ah, sa? Subaru? Όχι, το Subaru.
ρίχνεις μέσα, τραβάς όλη μέρα. C'è un po' di compagnia. Ma έτσι όπως είναι. Ναι, μας το χαρίσει. Ciao, non το ξέρω. Εγώ με στα λεπτά, μα πού να μπει, στα ραδιατέρες, στα λεπτά, σαν να δίνουμε που ακόμα μηχανή, μες στις μέντες ειδικές. Να μου το.
Σάβα και Γιώργο Κακουλή, πρώτη overall στο Λαός Νόβις. Ένας αγώνας που δεν είναι στο πρωτάθλημα, αλλά έχει τη δική του ιδιαίτερη σημασία. Και θα αρχίσω από εσάς κύριε Σάβα να μου πείτε για την νίκη σας και για τον αγώνα. Να είστε καλά, για τα συγχαρητήρια. Ήταν ένας αγώνας, όσο και να το λέμε χωρίς σημασία, για μας έχει μεγάλη σημασία, αφού πρόκειται για τον αγώνα του Γιώργου του Λαού, που τη χάνει να το γνωρίζω και προσωπικά τον Μακαρίτη. Είμαστε γείτονες από παλιά και από τότε που ασχολούμαι με το ράλι ήταν υπόσχεση προς τον εαυτό μου να κερδίσω αυτόν τον αγώνα. Επιτέλους τα κατάφερα μετά από πολλές προσπάθειες. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένος. Τώρα όσον αφορά το αγωνιστικό μέρος, προσπαθήσαμε να κρατηθούμε στην πρώτη θέση αφού ο ανταγωνισμός ήταν έντονος. Όμως με πάρα πολλή προσπάθεια καταφέραμε να πετύχουμε το στόχο μας, αν και οι ανταγωνιστές μας ήταν με καλύτερα αυτοκίνητα. Τελικά καταφέραμε να επικρατήσουμε αφού πήραμε κάποια ρίσκα. Τώρα από εκεί πέρα όσον αφορά τη διοργάνωση ήταν μια τέλεια διοργάνωση και ευχαριστούμε πάρα πολύ τους διοργανωτές, όσο και τον Δήμο Ιδαλίου που στηρίζει αυτόν τον αγώνα με τον δικό του τρόπο και ελπίζουμε στο μέλλον να συνεχιστεί αυτή η προσπάθεια από μέρος του Δήμου. Εντάξει, νομίζω καλύψαμε όλα τα θέματα. Σε ευχαριστώ πολύ Γιώργο. Αν και δεν σε βλέπουμε και πολύ συχνά στα ράλι, όμως όταν σε βλέπουμε σε βρίσκουμε και στο βάθρο. Να μας πεις και εσύ με τα δικά σου λόγια για τον αγώνα. Αρχήν να σε ευχαριστήσω για τα συγχαρητήρια. Στους αγώνες δεν με βλέπεις, είμαστε πίσω από την ομάδα. Σήμερα ο Σάββας με έκανε την πρόταση να συνοδηγήσω μαζί του, άπειρος συνοδηγός. Είχαμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Όπως είπε ο Σάββας, με έναν υποδέστερο αυτοκίνητο σε σχέση με τον αγωνισμό ήμασταν πρώτοι. Είναι ιδιαίτερη χαρά γιατί ο αγώνας είναι στη μνήμη του κόπου του λαού και δεν τον εγνώρισα. Θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος του αθλήματος. Ιδιαίτερη τιμή που κερδίσαμε αυτόν τον αγώνα στα 20 χρόνια. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Εσύ τι θα προτιμάς, να είσαι συνοδηγός ή να είσαι πίσω στην ομάδα για να επισκευάζετε το αυτοκίνητο? Και τα δύο με ιδιαίτερη χαρά που τα αντιμετωπίζουμε. Στον κάθε τομέα ο καθένας έχει τα συν του και τα πλήν του. Εντάξει, είσαι Γιαννόβης, νομίζω πιάμε καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και καλές συνέχειες αν θα ξανασυνοδηγήσεις ή σαν οδηγός. Ευχαριστώ πολύ. Σάβα Λαέ, δεύτερη ως γενική σήμερα στο Κόκος Νόβις Ράλι. Μια ιδιαίτερη σημασία αγώνας για σένα, γιατί είναι προς τιμήν του πατέρα σου. Δεν καταφέρεις να έρθεις στην πρώτη θέση, όμως έστω και η δεύτερη θέση πιστεύω ότι θα σε χαροποιεί. Αυτό που με χαροποιεί τώρα είναι που ήβρα το χαμόγελο μου. Μετά το κλάμα του πρωινού που είδες και εσύ στην εκκίνηση και εδώ στη βράβευση, τώρα που τελειώσαν όλα και είμαστε εδώ μαζί να πούμε και δύο λόγια. Ο αγώνας ήταν πάρα πολύ καλός, με ποιοτικές συμμετοχές. Ο αγώνας κύλησε καλά. Μπορεί να μην κέρδισα τον αγώνα φέτος που ήθελα πάρα πολύ να τον κερδίσω, λόγω ότι ήταν 20 χρόνια που έκλεινε ο θεσμός. Κέρδισε ο φίλος Σάβας μαζί με τον νεαρό τον Κακουλή και αυτό με ευχαρίστησε. Εντάξει, κάποιες συγκυρίες μπορούσαν και εμείς ίσως να κερδίζαμε, αλλά και η δεύτερη θέση καλή ήταν. Αλλά πρώτη ιστορία ήταν να έρθω, να είμαι στην εκκίνηση και να είμαι και στο τέρμα. Για να είμαστε δηλαδή μαζί τώρα και να τα λέμε και τούτα για το θέμα της τερμάτισης. Ένας αγώνας αρκετά εύκολος μπορούμε να πούμε. Δεν είναι για... Όπως λέμε, δεν είναι, ερχόμαστε για να ετοιμάσουμε τα αυτοκίνητα σε τέτοιους αγώνες και όχι να τα σπάσουμε. Από πλευράς οργάνωσης και γενικά για τις ειδικές γύρω στην περιοχή του Ιδαλίου. Όσον αφορά την οργάνωση, είναι το που θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο του Ιδαλίου, τον κύριο Λεόντιο Καλένον και τους συνεργάτες του.
και ειδικά την φίλη Νάννα που βοήθησε πάρα πολύ για το θέμα της διεκπαιρέωσης κάποιων βοηθειών που θέλαμε από τον Δήμαρχο, τον AA που οργάνωσε τον αγώνα τούτον όλα αυτά τα χρόνια, το θείο μου Πέτρον που εδώ και 20 χρόνια είναι στο θεσμό αλυτάρχης εκεί μαζί με όλους τους συνεργάτες πάνω στον AA, γιατί και ο αγώνας αυτός θα γίνει έστω και μικρός. Δουλέψαμε όλοι μας και εγώ με την πλευρά μου σε μεγάλο βαθμό με αρκετές ώρες δουλειάς, αλλά αυτό που με ικανοποιεί είναι ότι απόφερε καρπούς το πράγμα για τον λόγο ότι οι ειδικές είχαν πάρα πολύ κόσμο μέσα και όχι μόνο σε συγκεκριμένα σημεία. Σε αρκετά σημεία της διαδρομής έβλεπες πάρα πολύ κόσμο. Είχε και την καινοτομία της ασφάλτης ειδικής που ήταν πάρα πολύ ωραία στο τέλος της ημέρας και γλίωρη ειδική. Αυτά όλα έφεραν ένα καλό αποτέλεσμα με τον κόσμο να είναι ευχαριστημένος και να είμαστε όλοι χαρούμενοι που τελείωσε και αυτός ο αγώνας χωρίς προβλήματα για κανέναν, χωρίς κάποιον ιδιαίτερο δυστύχημα και είμαστε εδώ καλά. Όταν ακούν οι νεαροί κόκκος λαός, στο μυαλό τους μπορεί να μην τους έρχεται το όνομα αυτόν, αν και εμένα προσωπικά, αν και ήμουν νεαρός, μπορεί να τον έχω δει, αλλά δεν τον έχω γνωρίσει. Θέλω να μας πεις, σαν πατέρας σου ή σαν οδηγός ράλι, δύο λόγια για τον κόκκο λαό. Ο κόκκος λαός ήταν ένας κύριος και στην οικογένεια του και στους αγώνες του αυτοκινήτου, τους οποίους ξεκίνησε σαν οδηγός, μετά μετακινήθηκε στη θέση του συνοδηγού μαζί με τον κύριο Αντώνη Μιχαηλίδη για χρόνια μέχρι το θάνατο του. Σε όλο αυτό το διάστημα είχε καράζι δικός του και προετοίμαζε αυτοκίνητα για αγώνες ράλι, αλλά ήταν και μέσα στην επιτροπή του Όμιλου Φίλου Αυτοκινήτου στη Λευκοσία της Λέσχης που διοργάνωνε και αγώνες για τη θέση του Μάρσαλ, για τη θέση του διοργανωτή, για τη θέση ό,τι αφορά το αυτοκινητάθλημα. Αλλά πρώτη στον του πάντα ήταν οι νεαροί που μπαίνανε στον χώρο τούτο να βρεθεί δίπλα τους και άμα ρωτήσεις αρκετούς που τους παλιούς να σου πούν πόσες βοήθειες έδωκε αυτός ο άνθρωπος για να μάθει ο κόσμος τι ήταν το πράγμα. Ποιος ήμουν ο κόκκος να του βοηθήσει, να τους δείξει. Τι είναι οι σημειώσεις, τι είναι το ρόχου και πολλά άλλα. Υπάρχουν στο μυαλό σου, όπως υπάρχουν από όλους μας, ωραίες μνήμες και κακές μνήμες ως επιτοπλίστων. Οι εν τότε καιροί ήταν πάντα με ωραίες μνήμες. Εσένα σου έχει κάτι μείνει, κάτι ευχάριστο και κάτι δυσάρεστο από όταν έτρεχε ο πατέρας σου? Μπορείς να μας διηγηθείς? Δυσάριστα δεν έχω. Ευχάριστα μπορεί να σου πω πάρα πολλά. Δυσάριστα ειλικρινά, στην την καριέρα όλη μέχρι το 1991, γιατί δεν σου κρύβω ότι το 1978, για να καταλαβείς, όταν ήμουν 6 χρονών, ήμουν μες στα αυτοκίνητα που πήγαιναν να γράψουν ειδικές των καιρών που ήταν ειδικές του ράλι των ημερών, όχι τώρα που είναι παιχνίδι στα εισαγωγικά, για 3 ημέρες να πάει να γράφει ειδικές και να είμαι μαζί του μες στο αυτοκίνητο με τους διάφορους, γιατί δεν ήταν οικογένειες παλιά. Τώρα μπορεί κάπου να επικρατήσει λίγο η έκθρα, στο πούμε. Εύχομαι να μείνει στο περιθώριο, αλλά ήταν οικογένειες το άθλημα του αυτοκίνητου. Οικογένειες. Σήμερα τα πράγματα είναι λυπηρά και δυστυχώς είμαστε διχασμένοι, γιατί είδαμε σήμερα κάνουμε ένα αγώνα εις μνήμη κάποιου ανθρώπου που δούλεψε πάρα πολλά για το άθλημα και οι οδηγοί που την άλλη πλευρά, γιατί καλώς ή κακώς έχει δύο παρατάξεις που το ξέρουμε όλοι σήμερα, δεν ήρθε ένας άνθρωπος να τιμήσει το όνομα. Αυτό με λυπεί. Αλλά δεν πειράζει. Στη χαρτιά μου εμένα είναι όλοι. Και η άλλη πλευρά και η δική μας. Η χαρά μου είναι ότι και από την άλλη πλευρά είχε με τις ειδικές και παρακολουθούσε. Αυτό με χαροποιεί. Τώρα δεν είναι να συμμετέσχουν, αλλά εύχομαι να ξέρουν ποιος ήταν ο κόκκος. Μια και συναφέρνεται το ράλι τι ήταν και τι έκαμε για το άθλημα. Πιστεύω όσες έχθρες και να έχουν οι δύο πλευρές που δεν είναι ατομικές, πιστεύω όλοι κατά βάθος είμαστε φίλοι, αγαπημένοι
και κάνουμε τα πάντα για αυτό το άθλημα. Είμαστε φίλοι, δεν έχουμε έχθρα με κανένα. Δεν έχουμε έχθρα με κανένα. Αλλά νιώθω ότι έτσι είδους αγώνες που γίνονται, που φέρνουν στη μνήμες άνθρωπους που εχάθηκαν, αλλά πρόσφεραν, νιώθω ότι πρέπει να μιλήσουν στο περιθώριο και ή μια η πλευρά ή οι άλλοι να βρίσκουν τη χρυσή τομή και να φέρουν τον κόσμο όλο για να μαθαίνουν. Λοιπόν, Σάββα Λαεύ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα λόγια και για τις μνήμες που μας έστω και αυτά τα λίγα που μας έχεις πει για τον πατέρα σου και σου εύχομαι καλή συνέχεια στους αγώνες και ας ελπίζουμε το όνομα Λαός να συνεχιστεί για πάρα πολλά χρόνια. Και εγώ να σε ευχαριστήσω με τη σειρά μου που ήρθες και κάλυψες τον αγώνα αυτόν όπως όλους φέτος που σε ξέρουμε. Να σε χαρώ καμιά φορά τον Σάββαν και τον μικρό Κακουλή που κέρδισαν τον αγώνα, όσους εσείς παιδίσκα και όσοι κερδίσαν, τον φίλο μου τον Μιχάλη τον Ποσίγιαν και τον Φρόντο Χριστοίου που κέρδισαν το επάθλιο της οικογένειας που δίνουμε κάθε χρόνο και ένα μεγάλο ευχαριστώ ξανά σε όλους. Αυτό έχω να πω και να θυμούνται ότι το όνομα Λαός στους αγώνες είναι μεγάλη ιστορία. Μεγάλη ιστορία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Δώρο Λουκαΐδη και Στέγιο Ηλία. Μια τρίτη θέση σήμερα στο Λαός Novice Rally. Ένας αγώνας που δεν προσμετρά στο πρωτάθλημα, αλλά έχει τη δική του ιδιαίτερη σημασία. Κύριε Δώρο, θέλω να μας πείτε δύο λόγια για τον αγώνα και για τη σημασία που είχε για εσάς ο αγώνας. Ένας ωραίος αγώνας, στη μνήμη του κόκκου του λαού. Ο Σάββας ο Λαός είναι φίλος μας, ήρθαμε να τρέξουμε, να δούμε το αυτοκίνητο μας. Ήταν ένα rally sprint βασικά αυτό. Μια ωραία μέρα, το απολαύσαμε. Μια προετοιμασία για το πρωτάθλημα. Τι έχεις να μας δηλώσεις για τον κόκκο λαό, αν γνωρίζετε? Για να είμαι ειλικρινής, εγώ πριν 2 χρόνια, ούτε 2, πριν 1,5 χρόνο σχεδόν πήγα στο ράλι. Ξέρω το γιον του πολύ καλά από τα καρτ. Δεν μπορώ να πω ότι το γνώριζα τον πατέρα του, αλλά ακούω πάρα πολλά και είμαι περήφανος που έλαβα μέρος σε αυτόν τον αγώνα εις μνήμη του. Κύριε Στέγιο, αυτός ο αγώνας, όπως είπαμε και πριν, έχει δική του σημασία για τους μικρότερους που θέλουν να βγάλουν την αγωνιστική τους άδεια. Εσείς φυσικά κάνετε προετοιμασίες για το ράλι, αλλά θα ήθελα να μας πείτε και εσείς δύο λόγια. Ακριβώς, ήταν ένας αγώνας ο οποίος δεν προσμετρούσε στο πρωτάθλημα, ήταν χωρίς βαθμούς. Ο σκοπός του ήταν για να τιμήσουμε με την παρουσία μας εμείς τη μνήμη του κόκκου του λαού. Δεν μας ενδιέφερε τόσο το αποτέλεσμα ούτε οι χρόνοι, απλά ήταν ένα τεστ για μας, για το αυτοκίνητο. Ήταν η παρουσία μας στον αγώνα, όπως και το αποτέλεσμα, όποιον και να ήταν, καλοδεχούμενο. Σκοπός είπα ξανά ότι ήταν η παρουσία μας για τη συμμετοχή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο.